Πάμε και στο Μιχάλη το Μητσικό, ο οποίος έκανε μια πρόταση για τους Δήμους. Έλα Μιχάλη μου, καλή σου μέρα. Καλημέρα Χρήστο, καλημέρα κύριε Λουκά, καλημέρα στους ακροατές μας, καλημέρα στους συμπολίτες. Άκουσα τον κύριο Περιφερειάρχη, τον κύριο Αγοραστό. Πραγματικά τα πράγματα έχουν πάρει μια άλλη διάσταση. Διάσταση η οποία δεν θα έλεγα τραγική, αλλά πάρα πολύ ανησυχητική. Και θέλω να τονίσω τη διαφορά, την ιδιοποιώ διαφορά από τα διαθέσιμα της περιφέρειας και του Δήμου. Αυτή τη στιγμή η περιφέρεια είναι κρατικά κονδύλια κατεξοχήν. Η μεγάλη διαφορά με το Δήμο όμως, ότι τα ταμιακά διαθέσιμα, τα περισσότερα αυτή τη στιγμή, είναι η στέρημα των συμπολιτών μας, από τα δημοτικά τέλη, από τους φόρους που πληρώνουμε εμείς. Και δεν είναι μόνο τα ταμιακά διαθέσιμα. Αν δείτε το ΦΕΚ μέσα, αυτό που έκανε η πράξη νομοθετικού περιεχομένου, είναι και προδιασμιακές καταθέσεις. Το είδα. Αυτό που σημαίνει ακόμα και εισηγμένες στο χρηματιστήριο δημόσιες επιχειρήσεις στα αποθεματικά του. Όχι μόνο αυτό. Μιλάμε για το Δήμο Βόλου αυτή τη στιγμή. Στο Δημοτικό Συμβούλιο έρχεται κατά καιρούς να πηγαίνουμε, γιατί έχουμε κληροδοτήματα και μερικά έχουμε και διαθέσιμα, όχι μόνο ακίνητα. Και χρηματικά διαθέσιμα περίπου μερικά είναι γύρω στα 300.000 ευρώ, παράδειγμα. Τα οποία ανά 6 μήνες προσπαθούμε να τα βάλουμε σε μια τράπεζα, τα καταθέσουμε μια τράπεζα μαζί με το καλύτερο δυνατό επιτόκιο, γιατί έτσι επιτάσσει η υποχρέωσή μας ως Δημοτικό Συμβούλιο. Αυτά τα χρήματα αυτή τη στιγμή θα τα πάρει το κράτος. Είναι φοβερό αυτό που γίνεται. Αυτό πραγματικά, όχι δεν θα πω κλεψιά, βάζει χέρι στην καρδιά της περιουσίας της τοπικής αυτοδιοίκησης του Δήμου Βόλου. Αυτή είναι μεγάλη διαφορά από την περιφέρεια. Γι' αυτό ακριβώς νομικά έχουμε πιο δυνατό ένομο συμφέρον και πραγματικά αυτό εγώ με την επιστολή μου εχθές, την πρότασή μου προς τη Δημοτική Αρχή, να δώσει εντολή, άμεσα εντολή στην νομική υπηρεσία, να εξετάσει τα νόμιμα ένδικα μέσα. Στην ουσία αυτό που δίνεται μια πρώτη από τη εκτίμηση είναι ότι πρέπει να κάνει την προσφυγή στο Συμβούλιο Επικρατείας, όπως θα κάνει και η ΚΕΔΕ, το ανακοίνωσε ο κ. Πατούλης, και να κάνει και αίτηση αναστολής με προσωρινή διαταγή ώστε να μην φύγουν τα χρήματα. Άπαξ. Εσύ πιστεύεις ότι θα έχει τύχει, Μιχάλη, αυτό το πράγμα? Αυτό τη στιγμή να το κρίνει ο δικαστής. Πρέπει να έχουμε εμπιστοσύνη στην ελληνική δικαιοσύνη. Γιατί είναι το τελευταίο, κύριε Λουκά, είναι το τελευταίο ανάχωμα. Έτσι και πέσει αυτό το ανάχωμα, τελειώσαμε ως κράτος. Ναι, αλλά σου λέει όμως ότι εγώ δεν στα παίρνω τα λεφτά, τα δανείζομαι, σου λέει 15 μέρες. Εγώ λέω τι λένε. Ποιον κοροϊδεύει ποιον ο Τσίπρας και η παρέα του. Έχουν πάρει τα χρήματα από παντού. Έχουν πάρει από το ΟΝΟΠΟΚΕΠΕ, από τα χρήματα τους αγρότες. Έχουν πάρει γύρω στα 200 εκατομμύρια. Θυμόσαστε τα λέγαμε προεκλογικά και μας λέγαν καθάδρες. Ιδού η απόδειξη. Έχει πληρωθεί κανείς από όλους αυτούς? Τίποτα κύριε Λουκά. Αυτή τη στιγμή κερδίζουν χρόνο, προσπαθούν να αποφύγουν την κοινωνική αναστάτωση στη χώρα με την ολοκληρωτική στάση πληρωμών, γιατί έχει γίνει άτυπη στάση πληρωμών σε όλα τα επίπεδα. Μισό λεπτά για να ξεκαθαρίσω κάτι που με ενδιαφέρει. Για να καταλαβαίνω, επειδή είσαι έγκριτος νομικός και γνωρίζεις καλά τα θέματα. Είπες ότι τα ανταποδοτικά τέλη και τα έσοδα του Δήμου, που αποτελούν ταμιακά διαθέσιμα του Δήμου και είναι κατατεθεμένα σε προθεσμιακή κατάθεση στην τράπεζα, ό,τι περισσεύει κάθε μήνα, δεν μπορεί να τα πάρει, λες, ως διαθέσιμα το κράτος και να τα διαθέσει με την πράξη νομοθετικού περιεχομένου εκεί που χρειάζεται. Για ποιο λόγο δεν μπορεί να το κάνει? Κοιτάξτε, αποφασίζει και διατάσσει το κράτος. Αυτή τη στιγμή με την πράξη νομοθετική περιφέρεια σου λέει να κάνεις αυτό. Αυτή τη στιγμή εμείς θεωρούμε ότι παρεμβάζει το Σύνταγμα, γιατί το Σύνταγμα προστατεύει την διοικητική και οικονομική αυτοτέλεια των Δήμων και προστατεύει και το κράτος όσον αφορά την τοπική αυτοδιοίκηση έχει να ελέγχει μόνο την νομιμότητα. Αυτό το λέει το άρθρο 102 του Συντάγματος. Αυτή τη στιγμή πρέπει να εκμεταλλευτούμε κάθε πιθανό ενδικό μέσο. Πιστεύουμε ότι το Συμβούλιο Επικρατείας θα πράξει, θα σταθεί τον ύψος των περιστάσεων. Για αυτή τη στιγμή φεύγουν τα χρήματα και φοβάμαι ότι δεν θέλω να είμαι πάλι καθάδρα και να λέω ότι δεν θα ξαναγίνουν πίσω. Αυτή τη στιγμή βλέποντας ότι έχουμε 5,2 δις ανάγκες, 5,2 δις ανάγκες μέχρι το τέλος του Μαΐου και δεν υπάρχουν αυτά τα χρήματα. Να μην έχουμε αυταπάτες. 5,3 όχι 5,2, 5,3 και στο τέλος Απριλίου πρέπει να πληρωθούν. Να πιστεύουμε ότι σε ένα μήνα θα πάει ο Δήμος Βόλου να ζητήσει τα χρήματα
και να τα επιστρέψει όταν υπάρχουν, έχει άνοιγμα 5,3 η κυβέρνηση Τσίπρα? Ποτέ των ποτών. Δεν γίνονται αυτά, κύριε Λουκά. Να ρωτήσω κάτι. Αν δεν πληρώσουν τη μισθοδοσία και πει πάρτε από τα διαθέσιμα που έχετε, τι θα γίνει? Ποια διαθέσιμα? Αυτό λέει η πράξη μου λέει ότι δεν λέει μισθοδοσία. Αυτές είναι μπαρούφες που λένε διαρροές κλπ. Λέει ότι από 15 μέρες και μετά όλες οι ανάγκες μετά δεν υφίστανται στην ουσία. Θέλουμε τα χρήματα εμείς. Ό,τι περνάει οφειλεί μετά από 15ωρο, φεύγει το χρήμα. Πραγματικά είναι πάρα πολύ σοβαρό αυτό που κάνανε. Για μένα είναι διασάλευση του συντάγματος. Στην ουσία ακυρώνει την αυτοτέλεια της αυτοδιοίκησης, ακυρώνει την περιουσιακή αυτοτέλεια του Δήμου Βόλου, γιατί δεν μιλά μόνο τα ταμιακά διαθέσιμα, τα οποία πάλι η διαφορά με την περιφέρεια. Η περιφέρεια δεν επιβάλλει τέλη και φόρους. Στην ουσία φόρους εντός εισαγωγικών. Η περιφέρεια διαχειρίζεται κρατικά κονδύλια. Εδώ μιλάμε για το ειστέρημα των συμπολιτών μας. Μιλάμε για τις δωρεές, μιλάμε για τα κληροδοτήματα που συμπολίτες μας έδωσαν στο Δήμο Βόλου να κάνουν κοινωνικό έργο. Πόσα αυτά τα χρήματα αυτά? Βάζει χέρι η κυβέρνηση και τα παίρνει. Πόσα χρήματα είναι αυτά? Πόσα, αυτή τη στιγμή δεν έχω. Η κοινωνική υπηρεσία. Καταρχήν ξέρουμε ποια είναι τα ταμιακά διαθέσιμα του Δήμου. Αυτή τη στιγμή, σε επόμενη περίπτωση θα ζητήσουμε. Αλλά αυτή τη στιγμή πρέπει να σώσουμε. Σας λέω ότι ένα παράδειγμα, ένα κληροδότημα το οποίο έρχεται κατά καιρούς για να έχουμε την καλύτερη δυνατή απόδοση γύρω στα 300.000. Φανταστείτε πόσα άλλα μικρά κληροδοτήματα υπάρχουν. Αυτά θα φύγουν δυστυχώς, γιατί η πράξη νομοθετικού περιεχομένου περιλαμβάνει και τις προθεσμιακές καταθέσεις. Δηλαδή ό,τι ρευστό υπάρχει στο Δήμο θα το πάρουν. Είναι πολύ σοβαρό το ζήτημα. Δεν ξέρω πώς η οικονομική υπηρεσία, γιατί πρέπει να κάνει προγραμματισμό, πρέπει να πληρώνει συμβάσεις έργου, πρέπει να πληρώνει αναλώσιμα καύσιμα, όπως είπε ο κ. Περιφερειάτης. Έχουν τα έργα. Ποιος εργολάβης θα να δώσει προσφορά για ένα έργο που πρέπει να γίνει όταν ξέρει ότι κινδυνεύει να μην πληρωθεί ποτέ ή στον επόμενο μήνα? Είναι πάρα πολύ σοβαρό αυτό που έγινε. Αυτή τη στιγμή η Δημοτική Αρχή, και να το στηρίξουμε σε αυτό, οφείλει να πάρει τα απαραίτητα ενδικά μέσα, να στηρίξει την ΚΕΔΕ, όπως είπα στην πρότασή μου, να κάνουμε ώστε να σώσουμε, να διασέσουμε τα περιουσιακά στοιχεία και να διαφυλάξουμε τα οικονομικά συμφέροντα του Δήμου. Εν κατακλείδη, κύριε Λουκά, τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Όπως είπατε και εσείς, οι διανοητικές ανάγκες της χώρας μας είναι 5,3 δις για τον επόμενο μήνα. Δεν υπάρχουν αυτά τα χρήματα. Πιστεύω ότι προσπαθούν να πληρώσουν δημοσίους υπαλλήλους και ταξιούχους, να κάνουν την εκλογική τους πελατεία, διορίζουν κάποια στελέχη στο δημόσιο και πάμε για εκλογές. Δεν υπάρχει άλλη λύση, κύριε Λουκά. Εκεί μας οδήγησαν, εκεί το πήγαν από την αρχή. Εγώ τα έλεγα στην συνεντεύξη μου ότι πάνε για εκλογές και φοβάμαι δεν θέλω να επαληθευτώ. Δεν θέλω να επαληθευτώ. Δυστυχώς αυτή είναι η πραγματικότητα. Και αυτή είχε ο σκοπός της παρέμβασης μου. Σας ευχαριστώ για την παρέμβασή σας. Να είστε καλά. Εγώ σας ευχαριστώ, κύριε Λουκά. Καλημέρα, κύριε Μητσική.